Ας υποθέσουμε ότι για 3 κρατήσεις θέλουμε να εκδώσουμε ένα τιμολόγιο. Είτε επειδή αυτές οι 3 κρατήσεις ανήκουν σε ένα τουριστικό γραφείο που τα θέλει συγκεντρωτικά, είτε επειδή ο ένας πελάτης αποφάσισε να πληρώσει και τις διακοπές των φίλων του και θέλει να το περάσει στην εταιρεία του. Πάμε στη μία από αυτές τις κρατήσεις. Πατάμε έκδοση τιμολογίου. Προσθέτουμε αρχικά τον πελάτη στον οποίο θα εκδοθεί το τιμολόγιο, την εταιρεία δηλαδή. Εδώ ας πάρουμε για παράδειγμα τη δική μας εταιρεία, Guestmart. Και στο πεδίο εδώ, προσθήκη δωματίου, προσθέτουμε τα επιπλέον δωμάτια που μας ενδιαφέρουν. Στην περίπτωση αυτή ήταν τα δωμάτια 3 και το δωμάτιο 13. Προσθέτουμε την τιμή αναδιανυκτέρευση για το κάθε ένα από αυτά τα δωμάτια και το σύστημα βγάζει τα σύνολα. Και εδώ μπορούμε να επιλέξουμε αν θα βγάλει μία απόδειξη για το φόρο διαμονής ή αν θα βγάλει μία αναδωμάτιο. Εδώ σε αυτή την περίπτωση ας πούμε ότι είναι μία αναδωμάτιο. Και εδώ το σύστημα θα μας ζητήσει τα στοιχεία για το κάθε δωμάτιο στα οποία θα πρέπει να κόψει το φόρο διαμονής. Προσθέτουμε τις πληρωμές μας. Προεπισκόπηση και αποθήκευση. Και εδώ βλέπουμε ότι έχει πάρει και τα 3 δωμάτια σε αυτά τα στοιχεία και το φόρο διαμονής. Επιβεβαίωση και δημιουργία. 3 παραστατικά για το φόρο διαμονής, επειδή είναι 3 τα δωμάτια. Και είμαστε έτοιμοι. Εδώ πατάμε απλά την αποστολή στο My Data και έχει ολοκληρωθεί η διαδικασία.